Ολυμπιακό. Κεφαλιά πάσα του Είδης για τον Αναστασάκο. Έκοψαν στην άμυνα επέκταση του Ολυμπιακού. Ντούντου αφήνει για τον Τζεβλάκοφ. Θα κερδίσει ο Κονσεϊσάο, ο οποίος πλασάρει τον Νικοπολίδη 1-0. Από το έξω, από γκολ του Σέρτς. Κονσεϊσάο, Δείτε ξανά. Ο Μουσλίμοβιτς ανενόχλητος, δυνατή κεφαλιά, 1-0. Ο ΠΑΟΚ παίρνει το προβάδισμα με αυτό το γκολ του Ζλάταν Μουσλίμοβιτς. Γκολ που βλέπετε ξανά και ξανά. Εδώ πάλι το γύρισμα από το Μερό, καθώς τον έχει χάσει ο Αγγελόπουλος. Ο Μουσλίμοβιτς σκοράρει και δίνει το προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Δεύτερο δοκάρι είναι ο Μουσλίμοβιτς, κεφαλιά, δοκάρι, ο Μπακαγιόκο, γκολ! Στις καθυστερήσεις ο ΠΑΟΚ τιμωρεί τον Πανιόνιο. 1-2 ο ΠΑΟΚ, απίστευτη εξέλιξη στο μάτς. Απίστευτη εξέλιξη στο μάτς. 1-2 με τον Μπακαγιόκο να σκοράρει και να τελειώνει το παιχνίδι. Αν μιλάμε για χρυσή αλλαγή, τότε σίγουρα μιλάμε για τον Ιμπραχήμα Μπακαγιόκο. Κοιτάξτε πώς. Δεν υπάρχει offside, καλύπτει τον Κονσεϊσάο. Στο δεύτερο δοκάρι σέντρα. Ο Μουσλίμοβιτς δοκάρι, ο Μπακαγιόκο πιο γρήγορα από τον Μαϊστόροβιτς και γκολ. 1-2, ο ΠΑΟΚ καταφέρνει να αποδράσει από τη Νέα Σμύρνη. Βρέθηκε πίσω στο σκορ. Ισοφάρισε. Ο Λουρένσο στο 58 το 1-0 ισοφάρισε.